Γεια σας, σήμερα να παίξουμε το Clash Royale. Η PR είναι 4. Οι παίκτες μου είναι Minions Horde, Hawk Rider, Barbarians, Goblin Barrel, Arrows, Valkyr, Prince, P.E.K.K.A. Τούτοι είναι οι καλοί μου οι παίκτες. Έχω και Inferno Tower. Αλλάξω το Inferno Tower με Valkyr, Arrows. Δεν ξέρω. Να τα αλλάξω, αν τα αλλάξω. Δεν ξέρω. Να τα φύγω έτσι. Λοιπόν, να παίξουμε να παίξουμε έναν αγώνα. Μόνο έναν. Άμα ακούετε κάποιον να φωνάζει Λίντα, ενώ ο παπάς με φτιάχνει ο σύλλος μου και ρεύκουμε τον. Εντάξει ρε. Αργεί το Eternal, μην ξέρω. Ναι, ο P.E.K.K.A σίγουρα έχασε. Δεν είμαι και τόσο καλός. Όχι. Ελπίζω να μην έχει Arrows. Βρέθηκε ένας πέλος. Δεν έχει Arrows. Όχι ρε. Να αλλάξω το P.E.K.K.A, αν το θέλω. Να βάλει μίνι P.E.K.K.A τώρα να σκόσει ο Hawk Rider. Όχι. Ναι, χάσαμε. Κάνετε like και subscribe αν δεν είστε subscribe. Ένα λεπτό. Ναι, κάνετε like, subscribe αν δεν είστε subscribe. Και πείτε μου τι θέλετε να είναι το επόμενο μου βίντεο. Bye.